Bienvenidos a las noticias de última hora. Honored to welcome you to Greece and to the Ministry of National Economy and Finance. Your visit comes at a particularly important moment, and I would like to briefly touch on two issues in particular. First, today's seventh disbursement under the RRF, the Recovery and Resilience Facility, which marks another important milestone for Greece. And second, the resilience of the Greek economy and the positive fiscal results which we announced yesterday. With your permission, I will continue my remarks in Greek. Κύριε Επίτροπε, αγαπητέ Βάλτης, σας καλωσορίζω στο Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών. Η παρουσία σας σήμερα εδώ συμπίπτει με μια ιδιαίτερα θετική εξέλιξη, το ότι η Ελλάδα σήμερα έλαβε την 7η εκταμείευση από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας ύψους 1,18 δισεκατομμυρίων ευρώ. Πρόκειται για ένα ακόμη ισχυρό σήμα εμπιστοσύνης προς τη χώρα μας. Αξιοποιούμε με συνέπεια τους ευρωπαϊκούς πόρους για μεταρρυθμίσεις, για επενδύσεις, με απτό όφελος για κάθε πολίτη. Σε συνδυασμό με την ενίσχυση των άμεσων ξένων επενδύσεων, στηρίζουν την ανάπτυξη και επιταχύνουν την πράσινη αλλά και την ψηφιακή μετάβαση. Σε ένα ιδιαίτερα ασταθές διεθνές περιβάλλον, η ελληνική οικονομία παραμένει ανθεκτική. Τα οριστικά δημοσιονομικά στοιχεία για το 2025 είναι ιδιαίτερα ενθαρρυντικά. Επιβεβαιώνουν ότι η ελληνική οικονομία υπεραπέδωσε με αποτελέσματα καλύτερα από τα αναμενόμενα. Η επίδοση αυτή είναι αποτέλεσμα μεταρρυθμίσεων, είναι αποτέλεσμα δημοσιονομικής ισορροπίας, είναι αποτέλεσμα διαρθρωτικών αλλαγών, συστηματικής καταπολέμησης της φοροδιαφυγής και βέβαια ισχυρής αναπτυξιακής δυναμικής. Τα τελευταία χρόνια η Ελλάδα αναπτύσσεται με ρυθμούς περίπου διπλάσιους από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο, επιτυγχάνει σταθερά πλεονάσματα, καταγράφει τη μεγαλύτερη αποκλιμάκωση δημοσίου χρέους στην Ευρώπη, ενώ η ανεργία πλησιάζει σε ιστορικά χαμηλά επίπεδα. Αυτή η επίδοση δημιουργεί πρόσθετο δημοσιονομικό χώρο, πάντα εντός των ευρωπαϊκών κανόνων. Ήδη στηρίξαμε την κοινωνία με παρεμβάσεις 300 εκατομμυρίων ευρώ, σαν ασπίδα απέναντι στην κρίση, και χθες ανακοινώσαμε ένα επιπλέον πακέτο 500 εκατομμυρίων ευρώ, στοχευμένο σε όσους έχουν μεγαλύτερη ανάγκη. Οικογένειες, ενοικιαστές, συνταξιούχους, αγρότες, ευάλωτους οφειλέτες. Πρόκειται για παρεμβάσεις υπεύθυνες και πλήρως κοστολογημένες. Στηρίζουν το εισόδημα διατηρώντας τη δημοσιονομική ισορροπία. Και με την ίδια προσέγγιση συζητήσαμε με τον Επίτροπο Ντομπρόφσκης την ευρωπαϊκή απάντηση στην ενεργειακή κρίση. Η πρόκληση είναι κοινή. Ουσιαστική στήριξη των πιο ευάλωτων με παράλληλη δημοσιονομική σύνεση. Και σε αυτό το πλαίσιο χαιρετίζω τις προτάσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, οι οποίες κινούνται προς μια πιο συντονισμένη ευρωπαϊκή γραμμή. Με τον Βάλτης συμφωνούμε ότι η Ευρώπη πρέπει να κινηθεί πέρα και πάνω από τη διαχείριση κρίσεων. Χρειάζεται να ενισχύσουμε ουσιαστικά την ανθεκτικότητα και την ανταγωνιστικότητά της, και αυτό σημαίνει επιτάχυνση της επανθρακοποίησης, μείωση της ενεργειακής εξάρτησης, σημαίνει όμως και εμβάθυνση της ενιαίας αγοράς και άρση των εμποδίων που περιορίζουν τις επενδύσεις και την ανάπτυξη. Κεντρικό στοιχείο είναι η οικοδόμηση μιας πραγματικά ενοποιημένης ευρωπαϊκής κεφαλαίου αγοράς, ώστε οι ευρωπαϊκές αποταμιεύσεις να κατευθύνονται πιο αποτελεσματικά στην πραγματική οικονομία. Από το ρόλο μου ως πρόεδρος του Eurogroup εργάζομαι για τη διαμόρφωση συνένεσης μεταξύ των κρατών μελών, ώστε να προχωρήσουν οι πρωτοβουλίες για την Ένωση Αποταμιεύσεων και Επενδύσεων. Συζητήσαμε επίσης την απλούστευση των διαδικασιών. Οφείλουμε να εξετάσουμε με κριτικό πνεύμα τη ρύθμιση του χρηματοπιστωτικού τομέα. Ο εξυγχρονισμός όμως δεν σημαίνει απορρίθμιση. Η χρηματοπιστωτική σταθερότητα παραμένει κορυφαία προτεραιότητα και γι' αυτό αναμένω με ιδιαίτερο ενδιαφέρον την έκθεση της Επιτροπής για την ανταγωνιστικότητα του τραπεζικού τομέα. Αγαπητέ Βάλτης, είμαστε ευγνώμονες προς την Ευρωπαϊκή Ένωση και προς εσένα προσωπικά και προς τις υπηρεσίες της Επιτροπής για όλη τη στήριξη και την πραγματικά διαρκή και επικοδομητική συνεργασία. Και θα ήθελα τώρα να παρακαλέσω τον αναπληρωτή Υπουργό, τον κύριο Παπαθανάση, τον άνθρωπο που έχει σηκώσει το κύριο βάρος υλοποίησης του Ταμείου Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας, να μοιραστεί και αυτός λίγες σκέψεις μαζί μας. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ. Dear Commissioner Dombrovskis, welcome to Athens, welcome to Greece.
The meeting that preceded was highly productive and demonstrates in practice the excellent cooperation between Greece and the European Commission. Strengthening economic, social and territorial cohesion is a prerequisite for a harmoniously developed, united, competitive and resilient European Union. Allow me to switch to Greek. Αγαπητέ κύριε Επίτροπε, κύριε Ντομπρόσκης, καλώς ορίσατε στην Ελλάδα. Η ελληνική οικονομία απέδειξε και αποδεικνύει ότι μέσα σε ένα σταθερό πολιτικό περιβάλλον έχει αλλάξει σελίδα. Με ρυθμούς ανάπτυξης πάνω από το μέσο όρο της Ευρωζώνης, μέσω της ενίσχυσης του επιχειρηματικού περιβάλλοντος, η Ελλάδα δεν είναι πλέον η χώρα με την υψηλότερη ανεργία στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι η χώρα με ποσοστό ανεργίας που πλησιάζει στο ιστορικό χαμηλό της χώρας. Παράλληλα, το μέρισμα της ανάπτυξης επιστρέφει στην κοινωνία και στην οικονομία. Με την ευκαιρία της επίσκεψής σας, θα ήθελα να επαναλάβω τη βούλησή μας η Ελλάδα να συνεχίσει τη βέλτιστη αξιοποίηση των ευρωπαϊκών πόρων, ενώ συνεχίζουμε την προσπάθειά μας να ολοκληρώσουμε με επιτυχία όλα τα ορόσημα και τα έργα του Ταμείου Ανάκαμψης εντός της δεδομένης προθεσμίας της 31ης Αυγούστου. Θα ήθελα να επαναλάβω επίσης ότι δεν επιθυμούμε, και για εμάς που περάσαμε 3 μνημόνια δεν επιτρέπεται, να απολέσουμε 1 ευρώ από τους ευρωπαϊκούς πόρους που πρέπει να κατευθυνθούν προς όφελος όλων των συμπολιτών μας. Συνεχίζουμε να παραμένουμε στις πρώτες θέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην απορρόφηση των πόρων της προγραμματικής περίοδου ΕΣΠΑ 2021-2027 και καταφέραμε να μην απολέσουμε 1 ευρώ από την προγραμματική περίοδο ΕΣΠΑ 2014-2020. Στη συζήτηση που ανοίγει για την προγραμματική περίοδο 2028-2034, δράτω με τις ευκαιρίες να τονίσω ότι η Ελλάδα δεν φοβάται την ενσωμάτωση μεταρρυθμίσεων. Το αντίθετο. Οι μεταρρυθμίσεις στο εσωτερικό της χώρας και στην Ευρώπη βρίσκονται στο DNA της ιδεολογίας και της στρατηγικής των κυβερνήσεων του Κυριάκου Μητσοτάκη. Τις θεωρούμε αναγκαία και ικανή συνθήκη για την στη διαμόρφωση της επόμενης μέρας μιας πιο ισχυρής, ανταγωνιστικής και παραγωγικής Ελλάδας. Τις θεωρούμε θεσμικό και ουσιαστικό προαπαιτούμενο για την επόμενη μέρα που αξίζει σε όλους τους Ευρωπαίους πολίτες στο κοινό μας σπίτι. Καλώς ορίσατε και πάλι, κύριε Επίτροπε, και ευχαριστούμε για την εξαιρετική συνεργασία που έχουμε μαζί σας. Valdis, the floor is now yours. Thank you, Kyriakos. Good afternoon, everyone. It's a pleasure to be back here in Athens. So let me begin with the Recovery and Resilience Facility. Earlier today, at my meeting with Prime Minister Mitsotakis, I was pleased to confirm a payment to Greece of further 1.18 billion euros. This reflects positive progress in the implementation of the Greek Recovery and Resilience Plan. At almost 36 billion euros, Greece's plan is the largest in the EU in terms of percentage of the GDP. It contains many measures that are helping Greece to become more sustainable, resilient, and better prepared for the challenges and opportunities ahead. It includes wide-ranging reforms in areas improving the business environment, public administration, and judicial system, and investments to support energy efficiency, upgrade electricity connections, and promote digital skills, among others. As we are rapidly approaching the finish line for the RRF, Greece must stay fully focused on accelerating the implementation of the ground. We have only 4 months left, and at our meeting just now, we discussed how Greece can ensure a timely implementation of all remaining measures under the plan. And it's vital to ensure that Greece's plan delivers on its full potential, and the European Commission stands ready to help with these efforts at every step on the way. We also discussed broader economic outlook, and there's a conflict in the Middle East is casting a long shadow, sending energy prices surging across Europe and in the world. This is the latest test to our resilience and presents a real risk of European economy as suffering a stagflationary shock. So our answer, besides short-term measures, must be to continue hard work on building a more competitive and resilient European economy.
In this context, we can all learn something from Greece's determined reform efforts over the course of last decade. They have laid the foundation for sustainable recovery, so that today Greece is among the strongest performing economies in the EU. The result is that the Greek economy has grown while its public debt and unemployment have fallen. Of course, more remains to be done, and today we discussed how reforms that can contribute to Greece maintaining this positive momentum and also broader EU's competitiveness agenda. On fiscal side, I welcome the fact that Greece continues to maintain a solid fiscal position and that the results of 2025 were even more positive than previously anticipated. Its fiscal surplus is supported by strong revenue growth, underpinned by measures to combat tax evasion and undeclared work. And it has responded to the need to enhance Europe's security by prioritizing defense spending, including through the use of instruments, EU instruments such as SAFE, as well as the flexibility provided by the National Escape Clause. Looking ahead, it will remain important to be focused on adhering to the agreed expenditure path and further improve the quality of public finances. This will be crucial in sustaining the Greece's strong fiscal performance. Finally, I would like to acknowledge our good cooperation with Mr. Pierrakakis in his capacity as the president of the Eurogroup. We are advancing many important initiatives there on the international role of the euro, on digital euro, advancing the savings and investments union. And I'm pleased to report that on these files and on many others, our priorities are closely aligned. We are pulling in the same direction. So we are grateful for your leadership in the Eurogroup and your strong cooperation beyond it. So I look forward in continuing to work closely with you in years ahead. Thank you again for your warm welcome in Greece. Echaristo. Thank you very much, Valdis, and we will continue our discussion tomorrow at Delphi. Indeed. Thank you. Ευχαριστώ πολύ. Thank you.